γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε σήμερα σταφιδόψωμο. Όμως δεν θα το κάνουμε με νεράκι ή με χυμό πορτοκάλι, θα το κάνουμε πρωτεϊνικό. Θα βάλουμε γάλα μέσα, θα βάλουμε αυγό. Όσοι βέβαια έχουν αλλεργία στο αυγό θα σας πω στην πορεία τι θα κάνετε. Έτσι, να φτιάξουμε ένα σωστό σταφιδόψωμο για να μπορούν να παίρνουν τα πιτσιρίκια σας στο σχολείο, αλλά και εσείς. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως λέω σε όλα τα βίντεό μου, οι συνταγές όλες γίνονται και στο χέρι, γίνονται και στο μίξερ. Εντάξει, όσοι κυρίες έχουν μίξερ, το κάνετε εκεί. Για τους υπόλοιπους που δεν έχουν, σε ένα μπολ, ίδια διαδικασία όπως κάνουμε και με το μίξερ, απλά θα μου ζυμώσετε για 1 με 2 λεπτά λίγο παραπάνω. Εντάξει, πάμε να ξεκινήσουμε. Στον κάδο του μίξερ θα βάλω 500 γραμμάρια χλιαρό, είναι 2 κούπες. Θα προσθέσω μία κουταλιά γεμάτη του γλυκού κανέλα. Θα βάλω 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Θα προσθέσω μισή κούπα ζάχαρη, 110 με 120 γραμμάρια. Θα βάλω ένα αυγό. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μισό ποτηράκι του κρασιού καλαμποκέλαιο, 75 γραμμάρια με 80, και μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Τα ζυμώνω για 3 με 4 λεπτά. Λοιπόν, 3-4 λεπτά μετά βλέπετε έχουμε μία ζύμη η οποία είναι πάρα πολύ σφιχτή, έτσι. Προσέξτε τώρα, θα βάλω 200 γραμμάρια μαύρη σταφίδα. Μπορείτε να βάλετε ξανθή, μπορείτε να βάλετε γκράνμπερι, ό,τι θέλετε, έτσι. Γιατί είναι έτσι το ζυμάρι? Γιατί η σταφίδα θα ρουφήξει υγρασία. Επειδή είναι φυτατωμένη θα ρουφήξει υγρασία. Οπότε θα φέρει το αλεύρι στα ίσα του. Το αλεύρι μου είναι 6,5 κούπες, είναι 1 κιλό αλεύρι, έτσι, μια συσκευασία. Θα ζυμώσουμε για μισό λεπτό ακόμα, ίσα να ανακατευτούν οι σταφίδες μας. Λοιπόν, η ζύμη μου είναι αυτή εδώ. Προσέξτε τώρα, εάν κάποιος έχει αλλεργία στο αυγό, έτσι, μπορείτε να βάλετε ίδια ποσότητα σε γάλα και να μην βάλετε καθόλου αυγό. Βλέπετε πως είναι το ζυμάρι μου? Εννοείται ότι θα αλλάξει τώρα που θα φουσκώσει. Έτσι, θα σκεπάσουμε με μία πετσέτουλα και θα αφήσουμε τουλάχιστον για 30 με 40 λεπτά να φουσκώσει και να διπλασιαστεί. 40 λεπτά μετά η ζύμη μου έχει διπλασιαστεί, έτσι. Λοιπόν, πάμε να την βάλουμε στον πάγκο μας. Θα την ξεφουσκώσετε. Βλέπετε που σας είπα ότι δεν θα έχετε πρόβλημα με το θέμα της ζύμης, γιατί έχει τραβήξει την υγρασία που πρέπει η σταφίδα και έτσι δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα, δεν κολλάει στα χέρια, δουλεύετε. Πάμε τώρα να κόψουμε κομμάτια και θα επανέλθω. Έχω κόψει κομμάτια, εδώ έχω ένα κομμάτι των 80 γραμμαρίων και εδώ έχω ένα κομμάτι των 40 γραμμαρίων, εντάξει. Ανοίγουμε. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Ανοίγω. Δώστε λίγο χρόνο. Θα κάνετε ένα πέταλο. Θα βάλετε εδώ το ζυμάρι σας. Βλέπετε. Και θα κάνουμε κοτσιδούλα. Θα πάρετε αυτό εδώ και θα το περάσετε από την κάτω πλευρά και αυτό εδώ θα πιέσετε λιγάκι και θα το βάλετε από την κάτω πλευρά. Θα το βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα
και θα αφήνουμε στο κάθε σταφεδόψωμό μας απόσταση. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Πρώτα ανοίγετε το μεγάλο κομμάτι, το αφήνετε στην άκρη να ξεκουραστεί για όσο θα ανοίξουμε αυτό εδώ, το μικρό. Ανοίγουμε, κάνουμε ένα πέταλο, βάζουμε στη μέση το ζυμαράκι, δημιουργούμε κοτσιδούλα, θα πάρετε αυτό το κομμάτι, θα το τραβήξετε λιγάκι και θα το βάλετε από την κάτω πλευρά, εντάξει, και εδώ θα πιέσετε με το δάχτυλό σας και θα το βάλετε και αυτό από την κάτω πλευρά για να μην χωριστεί στο φούσκωμα. Αφού έφτιαξα όλα μου τα σταφιδόψωμα, μου βγήκαν 17 κομμάτια εμένα, έτσι. Έχω ανάψει το φούρνο μου στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Αφήνω να ξεκουραστούν τα σταφιδόψωμα. Εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό μέσα. Ανακατεύω. Παίρνω το πρώτο μου ταψί. Αλήφω. Θα του βάλω και λίγο σουσάμι. Κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Θα ψήσω σε προθωνιασμένο φούρνο στους 180 αντιστάσεις πάνω κάτω τουλάχιστον για 25 λεπτά. Μπορείτε μετά τα 18 λεπτά, αν δείτε ότι σας πάρει πάρα πολύ χρώμα, να βάλετε μια λαδόκολλα επάνω μέχρι να ψηθούν, να είμαστε σίγουροι ότι έχουν ψηθεί. Αυτό είναι που μας ενδιαφέρει. Τα πρώτα σταφιδοψωμάκια μου βγήκανε. Έτσι, όπως σας είπα, 25 λεπτά χρόνος ψησίματος. Μπορείτε να τα αποθηκεύσετε στην κατάψυξη αν θέλετε σε polybag και να βγάζετε ένα-ένα όποτε θέλετε και να τρώτε, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.